3 σημάδια που δείχνουν ότι το μωρό σου είναι έτοιμο να ξεκινήσει στερεές τροφές και ένα που δεν είναι. Νούμερο 1. Μπορεί να μείνει στην καθιστή θέση για μερικά λεπτά χωρίς να χάνει την ισορροπία του και χωρίς να πέφτει. Νούμερο 2. Πιάνει και φέρνει αντικείμενα στο στόμα του. Νούμερο 3. Δείχνει ενδιαφέρον όταν βλέπει τους άλλους να τρώνε. Και κάτι που δεν είναι σημάδι ετοιμότητας, αλλά πολύ συχνά ακούω ως δικαιολογία για να ξεκινήσει ένα παιδί τις στερεές, το βάρος του. Ένα μωρό το οποίο βρίσκεται ψηλά στην καμπύλη δεν χρειάζεται να ξεκινήσει στερεές τροφές νωρίτερα για να καλύψει τις θερμιδικές του ανάγκες. Όπως αντίστοιχα και ένα μωρό με χαμηλό βάρος επίσης δεν χρειάζεται να ξεκινήσει νωρίτερα έτσι ώστε να του προσθέσουμε θερμίδες. Τα μωρά μέχρι τους 6 μήνες χρειάζονται και μπορούν να καλυφθούν διατροφικά αποκλειστικά και μόνο με το γάλα. Αναλυτικά για τα σημάδια ετοιμότητας αλλά και οτιδήποτε αφορά την εισαγωγή στις στερεές τροφές, μιλάμε στο σεμινάριό μας. Κάνε την εγγραφή σου σήμερα από το link που θα βρεις στο προφίλ μου.